Καλησπέρα Πρόεδρε, καλησπέρα στην παρέα που μας παρακολουθεί. Ξέρεις κάτι Πρόεδρε, για να καταλάβεις πώς συνέβησαν τα πράγματα εκείνη την περίοδο με το σκάνδαλο και όλα τα σχετικά, θα σου πω μια ιστορία. Ήτανε η Μύδια και η Μύδια κατήχε το χρυσό μαλλοδέρας και εκτός από αυτό ήταν η αίρια της Ήρας. Η Ήρα εκείνη την εποχή συμβόλιζε τις γυναίκες εκείνη της εποχής. Πάει λοιπόν ο Δίας που συμβολίζει τους άντρες με εξουσία σε εκείνη την εποχή να την αποπλανήσει. Πάει λοιπόν, γεια σου μωρό μου, έλα να σου δώσω ένα φυλάκι. Αχ μη Δία, ξέρω τη γυναίκα σου. Έλα μωρό μου, μόνο ένα φυλάκι, τίποτα παραπάνω. Κλείνει πονηρά το μάτι ο Δίας. Λέει αυτή, αχ μη Δία, θα μας παρεξηγήσουνε. Έλα μωρό μου εδώ να σου δείξω εγώ. Αχ μη Δία, μη Δία, μη Δία, μη Δία. Αχ, και της βγήκε το όνομα. Δία έριξαν μια κομμένα μοιραία, μύτια θα την έλεγα κι ήτανε ωραία. Τα λεφτά τα φάγανε οι Γάλλοι κουμπάροι, δημοσιογραφοί, βουλευτές και κάποιοι άλλοι. Κι η Μύδια μόλις μίλησε συγκαλύψαν το θέμα, τους φίλους μας τους άρχοντες μην τους πάνε μέσα κι έτσι πάνε να βγάλουνε σε πόρνο το τραύμα. Πας και πάρει άλλη τρόπη το θέμα και το πράγμα. Αχ, ελάτιτσα μου αυτοί σε τυράννανε, αφού όλοι το ξέρουμε ότι δεν σ' αγαπάνε. Ρίχτους απ' τη βάρκα σου να πάνε όλοι κάτω και βάλε μας εμάς να τραγουδάμε από πάνω. Αχ, ελάτιτσα μου αυτοί σε τυράννανε, αφού όλοι το ξέρουμε ότι δεν σ' αγαπάνε. Ρίχτους απ' τη βάρκα σου να πάνε όλοι κάτω και βάλε μας εμάς να τραγουδάμε από πάνω. Και βάλε μας εμάς να τραγουδάμε από πάνω. Κι έτσι πέσαν από πάνω τα τσακάλια, ποιος θα πρωτοπάρει τα καλύτερα χαρμάνια. Κι έτσι λοιπόν χάλασε μια καλή φιλία, μα δεν τελειώσε εδώ αυτή η ιστορία. Τις μίζες μας τις άρπαξε ο πρωθυπουργός μας, βουλιάζει η Ελλαδίτσα μας, τη σφίγγαγε το γιος μας. Κι έτσι όταν ακούσανε να λέω τα παραπάνω, blacklist λοιπόν με βάλανε κι είπα εγώ τι κάνω. Αχ, Ελλαδίτσα μου αυτοί σε τυράννανε, αφού όλοι το ξέρουμε ότι δεν σ' αγαπάνε. Ρίχτους απ' τη βάρκα σου να πάνε όλοι κάτω και βάλε μας εμάς να τραγουδάμε από πάνω. Και βάλε μας εμάς να τραγουδάμε
αρχή, αγαπητοί φίλοι, ήταν του Αλέξανδρου Μαλδαβάνου, nickname του Παλτόκ, στο Ρώμο Αδρούλιας Πασόκ, λαός, πολιτική συζήτηση, για την Ζαχοπουλιάδα και όλα τα σκάνδαλα που γίνανε το 2008 με πρωθυπουργό τον Κώστα Καραμανλή. Αυτά, αγαπητοί συμπατριώτες του ίντερνετ, που εμείς, μια μικρή ομάδα, γύρω στα 200 άτομα που αποτελούνται περίπου μέσα στο ίντερνετ, στο Παλτόκ και στο δωμάτιο Αδρούλιας Πασόκ, λαός, πολιτική συζήτηση. Ευχαριστούμε πολύ τον Μαλδαβάνο Αλέξανδρο για αυτή την σάτυρα του τραγουδιού.